πάντα ψάχνεις λύσεις από τους παρόντες. Αλλά η αλήθεια είναι ότι υπάρχει κακοτυχία. Δεν ξέρω πώς το αντιμετωπίζω. From the previous week, we start to have some players missing. Another one is out again. They know that you are a coach that tries to find a solution in every difficulty that occurs, but they would like a small comment about the situation, the unlucky situations or anything. Why you start all the time with negative aspects? One positive, optimist, I want to see. Γιατί ξεκινάμε με αρνητική σκέψη, θα ήθελα μια πιο αισιόδοξη, μια πιο θετική. Be happy for the other players that are ready to play, that enjoy. Everybody in our team has the possibility and the space to play, so we have a good atmosphere. Να είμαστε χαρούμενοι για το γεγονός πως υπάρχουν ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι διαθέσιμοι και μπορούν να αγωνιστούν. Υπάρχει μια καλή ατμόσφαιρα. Seriously, everybody has to be prepared. When a player is in one group, has to be prepared. When the team needs him, to give everything for the team. On the other hand, as you know very well, we tried to build a mentality that every player is important in this team, and I believe that using during the season a lot of players in this moment, there is a good understanding inside of the team for what the players have to do. And for the fact that we trust all. Μιλώντας λίγο πιο σοβαρά, υπάρχουν ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι έτοιμοι να αγωνιστούν σε οποιαδήποτε δυσκολία μπορεί να προκύψει για να αντικαταστήσουν οποιονδήποτε συμπαίκτη τους μπορεί να έχει οποιοδήποτε πρόβλημα. Ξέρετε πολύ καλά ότι προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα γκρουπ που θα βασίζεται πάρα πολύ στην νοοτροπία και στο να παλεύει και το γεγονός πως μας δίνει τη δυνατότητα με τον έναν ή τον άλλο τρόπο να χρησιμοποιούμε έναν μεγάλο αριθμό ποδοσφαιριστών. Σημαίνει ότι όλοι οι ποδοσφαιριστές είναι έτοιμοι να αγωνιστούν ανά πάσα στιγμή, αφομοιώνουν πολύ καλύτερα τα πράγματα που θέλουμε να κάνουμε και γενικότερα βρισκόμαστε σε μια εγρήγορση. Τι διαφορετικό περιμένει από την Γάντι και με δεδομένο ότι αλλάζει έδρα, αλλά και με δεδομένο ότι ο ΠΑΟΚ έχει ένα αποτέλεσμα να υπερασπιστεί. What differences do you expect to see from the team of Ghent, since we talk about another stadium, they play home, another result that they have to deal with, which are the differences that you expect to see from them? I don't believe that a team can change from one week to the other week. And it is not just that we saw them in one game playing against us. We follow them. We know this is more or less the style. Maybe they will try to have intensity. They will try to be aggressive. As they tried, even in this first game, in the first part, in the first 20 minutes, depends on us how we are able to manage and to manage the situations, to manage the control of the game, and to have a strong confidence, because this is our mentality, to go everywhere and to play with the will to win the game. Δεν πιστεύω πως η εικόνα μιας ομάδας μπορεί να αλλάξει από τη μία εβδομάδα στην άλλη και γενικότερα δεν είναι ότι είδαμε τον αντίπαλό μας μόνο σε αυτό το παιχνίδι. Έχουμε παρακολουθήσει μια σειρά αγώνων τους, οπότε ξέρουμε ότι ο τρόπος παιχνιδιού τους είναι αυτός. Ενδεχομένως να προσπαθήσουν να έχουν παραπάνω ένταση, να είναι επιθετικοί, όχι ότι στο πρώτο παιχνίδι δεν ήταν. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι είναι στο χέρι μας το πώς θα διαχειριστούμε την ένταση και την επιθετικότητα που θα παρουσιάσει ο αντίπαλος. Θα πρέπει να έχουμε την αυτοπεποίθηση να επιβάλλουμε και το δικό μας παιχνίδι, να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στον ρυθμό και σε οτιδήποτε προβάλλει ο αντίπαλος. I would say that maybe the only one difference is in this next game, the game of tomorrow, it will be a psychological aspect from them to have the will to win. And from us to have the confidence, the strong confidence, the strong responsibility to manage the game as we want and to
get the victory and the qualification. Remember that we are a team that the way we played and we won a lot of games and the tough games. Ενδεχομένως η μόνη διαφορά να αφορά το ψυχολογικό κομμάτι από τη μία μεριά της Γεν που θα πρέπει να κερδίσει το παιχνίδι και από την άλλη εμάς η αίσθηση ευθύνης για να διαχειριστούμε το αποτέλεσμα που έχουμε από τον πρώτο αγώνα και παράλληλα να επιβάλλουμε αυτό που θέλουμε στον αγώνα. Δεν θέλω να ξεχνάτε ότι είμαστε μια καλή ομάδα και έχουμε κερδίσει δύσκολα παιχνίδια. Θέλω να ρωτήσω, επειδή ο προπονητής της Γάντης στις δύο τελευταίες συνεντεύξεις, μία εδώ που έδωσε μετά το μάτς και μία μετά το παιχνίδι της Κυριακής, αναφέρθηκε στον αγωνιστικό χώρο του γηπέδου τους, της Γκελάμκο Αρένα, λέγοντας, μάλιστα εδώ στην Τούμπα, είπε ότι είναι χειρότερο και από αυτό της Τούμπας. Δεν ξέρω αν έχει τις ίδιες πληροφορίες και αν εκτιμώ ότι αυτό μπορεί να παίξει ρόλο, είναι μια παράμετρο στην οποία ήδη έχει αναλύσει τους ποδοσφαιριστές του coach. The coach of Ghent, direct after the game against us and also after the Sunday's game that they played for the league, stated that their pitch is in a very bad condition, also even worse than our pitch. If you have given any information about this to your players and if you believe that this will play a role in the final result and in the dynamic of the game. The bad pitch is bad for football. Το κακό γήπεδο είναι κακό για το ποδόσφαιρο. They have a team that is expecting to be one of the top in Belgium, so they have quality and the team that has quality needs to use a good pitch. Έχουν μια ομάδα η οποία θέλει να είναι, ευελπιστεί να είναι στην κορυφή του βελγικού ποδοσφαίρου. Έχουν, αυτό σημαίνει αυτόματα ότι έχουν ποδοσφαιριστές με ποιότητα, οπότε χρειάζεται ένα καλό γήπεδο για να αποδώσεις. We like to have a good pitch because we have a style of playing and we enjoy the ball. Θέλουμε να έχουμε ένα καλό γήπεδο για να μπορέσουμε να αγωνιστούμε για να, γιατί το στυλ μας είναι ένα τέτοιο που θέλουμε να έχουμε την κατοχή της μπάλας. But on the other hand, we show that in different kind of pitches and one of example is Tumba. We managed to fight and to win games in different ways. Αλλά έχουμε αποδείξει ότι ακόμα και σε κάποιους αγωνιστικούς χώρους οι οποίοι δεν είναι τόσο καλοί, ένα παράδειγμα είναι η Τούμπα που έχει βρεθεί σε πολύ κακή κατάσταση, καταφέραμε να διαχειριστούμε τα παιχνίδια και να καταφέρουμε να κερδίσουμε επίσης. So I don't want to be too much focused in what our opponents say, in what they do. We know them. As they know us very well, we appreciate, we know very well the coaching staff, the coach, our top level, but for us it's important how we'll think, how we'll believe, how we'll fight and how we'll react. Οπότε δεν θέλουμε να σταθούμε γενικότερα σε τέτοια πράγματα. Ξέρουμε ότι αντιμετωπίζουμε μια ομάδα η οποία είναι μια καλή ομάδα, ο προπονητής, το τεχνικό επιτελείο κορυφαίου επιπέδου. Νομίζω ότι δεν θα πρέπει να μας απασχολεί όμως γενικότερο όλο αυτό. Έχουμε και εμείς την δική μας ικανότητα. Τους ξέρουμε, μας ξέρουν, οπότε τα υπόλοιπα θα τα δούμε στο γήπεδο.